Γεια σας! Απόψε θέλω να σας δείξω πως κάνω το γλυκό κουταλιό κολοκυθάκι. Μπορεί να φαίνεται παράξενο, περίεργο και εγώ ήμουν λίγο δύσπιστη όταν μου το προσέφεραν πρώτη φορά, αλλά όταν το δοκίμασα μπορώ να πω ότι έγινε ίσως και το αγαπημένο μου γλυκό κουταλιού. Οπτικά δεν μοιάζει με κολοκυθάκι, πολλοί θα νομίζουν ότι ακόμα και τώρα που το βλέπετε μοιάζει με σταφύλι, αλλά δεν είναι. Και πάμε να σας δείξω πως το ετοιμάζω. Κάθε χρόνο στο κήπο φυτεύουμε διάφορα λαχανικά και ένα από τα αγαπημένα μας είναι τα κολοκυθάκια, και όταν είναι να τελειώσει η σεζόν αφήνω 3-4 κολοκυθάκια να μεγαλώσουν, να υπερμεγαλώσουν, για να μπορέσω να τα κάνω γλυκό του κουταλιού. Είναι τα κανονικά τα κολοκυθάκια, αυτά που τηγανίζουμε, αυτά που τα κάνουμε γεμιστά αυγό λέμονο, τα αφήνω να μεγαλώσουν για να μπορέσω μετά να τα κόψω για να τα κάνω γλυκό του κουταλιού. Κόβω το κολοκυθάκι στη μέση και το καθαρίζω από τους σπόρους. Εγώ κόβω το κολοκυθάκι με αυτό το εργαλείο, είναι αυτό που κόβουν την γιαφρουτοσαλάτα, το πεπόνι, το καρπούζι κτλ. Εάν δεν έχετε μπορείτε να κόψετε με ένα μαχαιράκι απλό, ή θα μπορούσατε να κόψετε και με αυτό το ζυγζακωτό μαχαιράκι που κόβουν συνήθως τις πατάτες για να κάνει ραβδόσεις. Για να μπορέσω να συνεχίσω να κόβω με το εργαλείο κολοκυθάκι σαν μπαλάκια, θα κόψω εκείνο το σημείο που έχω περάσει με το εργαλείο για να μπορέσω να συνεχίσω. Αυτά βέβαια που κόβουμε εννοείται δεν τα πετάμε, μπορούμε να κάνουμε κολοκυθοκευτέδες ή μπορούμε να κάνουμε πίτα, και συνεχίζω να κόβω με το εργαλείο. Η αναλογία ζάχαρης και κολοκυθιού πρέπει να είναι ίδια. Θα ζυγίσετε πόσα γραμμάρια είναι το κολοκυθάκι που κόψατε και θα βάλετε ακριβώς το ίδιο σε γραμμάρια σε ζάχαρη. Σε αυτή τη συνταγή δεν θα χρησιμοποιήσουμε καθόλου νερό. Θα αφήσουμε το κολοκυθάκι με τη ζάχαρη για αρκετές ώρες για να βγάλει τα δικά του ζουμιά. Τη διαδικασία αυτή τη κάνω βράδυ και αφήνω το κολοκυθάκι με τη ζάχαρη όλη τη νύχτα, ούτως ώστε μέχρι το πρωί να βγάλει αρκετό νερό. Τώρα, αν θα προλάβω να το ανακατέψω μέσα στη νύχτα καμιά φορά, 2 φορές, για να μπορέσει να διαλυθεί ίσως λίγο καλύτερα η ζάχαρη, θα το κάνω. Αν όχι, δεν πειράζει, όσο είναι θα βγάλει. Και αυτό είναι το κολοκυθάκι την επόμενη μέρα το πρωί. Όπως βλέπετε έχει βγάλει αρκετό νερό, και τώρα όπως είναι θα το βάλω σε μια κατσαρόλα και θα το βάλω στη φωτιά να αρχίσω να βράζω το γλυκό μου. Το γλυκό θα το βράσω 3 φορές από 5 λεπτά. Τη πρώτη φορά θα το βάλω στη φωτιά να βράσει και θα μετρήσω 5 λεπτά ακριβώς, θα κλείσω τη φωτιά και θα το αφήσω να κρυώσει τελείως. Αυτή είναι η δεύτερη φορά που το έβαλα να βράσει, τώρα έχει βγάλει αφρό, καθαρίζω το γλυκό από τον αφρό και θα ρίξω, αφού βράσει 5 λεπτά, θα ρίξω τώρα στο γλυκό το χυμό λεμονιού. Θα προσθέσω την κανέλα και θα το αφήσω να κρυώσει τελείως. Όσο το γλυκό κρυώνει με το χυμό λεμονιού, το κολοκυθάκι θα έρθει και θα σφίξει. Δηλαδή, τώρα που θα το βάλουμε τρίτη φορά να βράσει, δεν θα χαλάσει το σχήμα του, θα κρατήσει το σχήμα που του έχουμε δώσει, θα είναι μεν μαλακό, αλλά δεν θα είναι αυτό που λέμε νιανιά. Θα έχει μια πολύ ωραία υφή. Αυτό είναι το γλυκό, είναι πεντανόστιμο, το κολοκυθάκι έχει ουδέτερη γεύση και γι' αυτό καλό θα είναι να βάλουμε κάτι που θα δώσει έτσι λίγο μια ένταση στο γλυκό. Εγώ έβαλα ξύλο κανέλας, άλλοι βέβαια ίσως θα θέλαν να βάλουν αρμπαρόριζα, εγώ δεν την αντέχω καθόλου. Δεν μου αρέσει που η αρμπαρόριζα καλύπτει όλη τη γεύση από το οποιοδήποτε γλυκό κάνουμε, γι' αυτό και δεν τη βάζω ποτέ πουθενά. Αν εσείς θέλετε να προσθέσετε αρμπαρόριζα, βέβαια είναι δικό σας θέμα. Δοκιμάστε το, φτιάξτε το. Θα ήθελα πάρα πολύ να μου πείτε τι παράξενο γλυκό κουταλιού έχετε φάει εσείς, γιατί εγώ έχω να σας δείξω και άλλα γλυκά του κουταλιού, οπότε θα σας κάνουμε έτσι μια μικρή κουβεντούλα. Εδώ εγώ θα σας αφήσω, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Σας φιλώ, σας χαιρετώ, γεια!